Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ανδρέας, Greek Tech Guru, χρόνια σας πολλά και καλή χρονιά. Εύχομαι πραγματικά ό,τι καλύτερο σε εσάς και στις οικογένειές σας. Ξεκινάμε λοιπόν πρώτο βίντεο της χρονιάς με ένα review ενός φακού, όχι τέτοιου φακού, φωτογραφικού φακού, ο οποίος μας υπόσχεται πάρα πολλά. Για πάμε λοιπόν να δούμε τι λέει. Λέει ότι μπορεί να εξαφανίσει το φόντο πίσω μας πιο γρήγορα και από χριστουγεννιάτικο σουβλάκι. Λένε ότι είναι υπερφυσικός, ότι είναι τόσο λαμπερός που μπορεί να φωτίσει το δρόμο έξω. Χαρίζει, λέει, καταπληκτικό μποκέ και αν τον περιεξεργαστείς σωστά στα χεράκια σου, μπορείς να επικοινωνήσεις με εξωγήινο. Εξωπραγματικός φακός. Και ποιος είναι αυτός? What is that? Σας τον εδείχνω εδώ. Brighton Star με f0,95. Ο 50 τους φακός για APS-C κάμερα, για crop κάμερα δηλαδή, όπως και η δικιά μου που κινηματογραφώ αυτή τη στιγμή, η Sony alpha-X400 f0,95 aperture. Έχει ξαναγίνει? Wow, incredible! Δεν έχει ξαναγίνει. Πάμε λοιπόν να τον ανοίξουμε, να δούμε για τι φακό μιλάμε. Yeah, what lens are you're using a 50mm, all right? Φύγαμε. Αυτός είναι ο φακός λοιπόν, αυτό εδώ είναι το κουτί, όπως το βλέπετε, με το σήμα εδώ πέρα, το 50 Brighton Star 50 χιλιοστά f0,95. Θα πάμε να το ανοίξουμε τώρα και ταυτόχρονα θα μιλήσουμε και για το ποια είναι και η Brighton Star. Δυστυχώς τον άνοιξα, δεν τον κατέγραψε το βίντεο, είναι από αυτά τα ωραία που γίνονται καμιά φορά. Really now? Τα τραγελαφικά. How did you do that? Λοιπόν, εδώ είναι με ζελατίνο του, Brighton Star, διάτοντας αστέρας ή λαμπερός αστέρας. Η συγκεκριμένη εταιρεία λοιπόν έχει έρθει να κάνει μια τεράστια αλλαγή και δώσει μια τεράστια εξέλιξη στους φακούς συγκεκριμένους, σε φτηνούς φακούς προσιτούς με πολύ καλά διαφράγματα, όπως είναι αυτός εδώ, ο 0,95. Πάμε να πούμε και λόγια για την εταιρεία τη συγκεκριμένη, την οποία πιθανολογώ πως δεν την γνωρίζετε. Η Brighton Star λοιπόν είναι μια εταιρεία η οποία ιδρύθηκε στο Shenzhen της Κίνας το 2018 και έχει ξεκινήσει με ένα όραμα κι αυτή, όπως και όλες τις εταιρείες, να φέρει στον κόσμο της πολύ καλούς, πολύ ποιοτικούς, προσιτούς φακούς. Ένας από αυτούς τους φακούς λοιπόν είναι και αυτός εδώ που κρατάω στα χέρια μου, 50 στο 0,95 για crop sensor. Η εταιρεία, να ξέρετε, ξεκίνησε από το 2018 με manual φακούς για crop κάμερες, όπως είναι και η δικιά μου, και μετά το 2021-2022 επεκτάθηκε και σε full frame φακούς, με τον 50 της στο 0,95 να γίνεται viral βέβαια, διότι προσέφερε εκπληκτικό μποκέ και είχε άψογη λειτουργία σε δύσκολο φωτισμό. Λοιπόν, προσπαθεί να στήσει τώρα αυτή τη στιγμή και συνεφακούς για βιντεογράφους και να ανταγωνιστεί εταιρείες όπως η Laowa και η Seven Artisans. Τις ξέρουν, όσοι ασχολούνται με φακούς, ξέρουν συγκεκριμένες εταιρείες. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε εδώ πέρα το φακό, να δούμε εδώ τι υπάρχει μέσα. Warranty card, οδηγίες και διάφορες χρήσεις εδώ σε διάφορες γλώσσες για το συγκεκριμένο φακό. Και πάμε να δούμε λοιπόν τι γράφει. Distance focal λέει 50 χιλιοστά. Το γνωρίζουμε όλοι, το ξέρουμε. Λοιπόν, aperture 0,95, maximum φτάνει μέχρι f16. Το minimum distance, αυτό που διαφέρει πάρα πολλούς βέβαια, το minimum distance για να λοκάρεις, για να έχεις focus σε ένα αντικείμενο, το minimum είναι 0,5, είναι μισό μέτρο, απλά για να το ξέρετε. Angle of view 32 μοίρες. Λοιπόν, 7 elements in 5 groups, έτσι. 7 στοιχεία σε 5 group φακών. Λοιπόν, 62 χιλιοστά είναι ο διάμετρος απ' έξω και 443 γραμμάρια είναι το βάρος του. Και τώρα θα με ρωτήσετε γιατί να χρειαστώ ένα τέτοιο φακό. Για τη μοναδική εμφάνισή του, γιατί έχει πολύ καλό χαρακτήρα σαν φακός και για τις καλλιτεχνικές δυνατότητες που προσφέρει, τις οποίες θα τις δούμε αργότερα και θα τις δείτε στις φωτογραφίες και στα βίντεο που έχω τραβήξει. Ασφαλώς και έχει δυνατά σημεία, ασφαλώς και έχει αδύνατα σημεία, θα τα δούμε μαζί και θα δούμε και βέβαια και πώς συγκρίνεται και με τις πιο ακριβές επιλογές. Πάμε λοιπόν να τον δούμε. Αυτός είναι ο φακός,
ο οποίος βέβαια έχει ένα πολύ φανταστικό χαρακτηριστικό, φωτίζεται το βράδυ. Είναι luminescent, θεωρώ πως μου έχουν στείλει το μαύρο φακό, ορίστε, αυτός εδώ είναι. Έχει μεγάλο βάρος, θα έλεγα, στα χέρια. Έχει μεγάλο βάρος στα χέρια, πραγματικά, φοβερό. Just deal with it, man. Υπάρχει αυτό το γυαλιστερό δαχτυλίδι γύρω-γύρω, φακός, μέσα βλέπουμε και τα apertures, ελπίζω να βλέπετε εδώ τη διαφράγματα. Clickable εδώ και πάμε να δούμε τι έχει. 50 λοιπόν χιλιοστά, 0,95, μεταλλικός όλος, φτιαγμένος εξ ολοκλήρου από αεροπορικού τύπου μέταλλο. Είναι πάρα πολύ βαρύς, πραγματικά πάρα πολύ βαρύς. Ανοίγει όλος. Είναι φανταστικό, σας λέω. Θέλω να σας το δείξω στο φακό. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Εδώ, κοιτάξτε εδώ. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το κλικ-κλικ. Πάρα πολύ. Υπάρχει λοιπόν και εδώ ένας δακτύλιος, ο οποίος μας βοηθάει να κάνουμε ένα ψιλοφόκους από 0,5 μέχρι και άπειρο. Πολύ στιβαρός, πάρα πολύ στιβαρός. Νομίζω ότι είχε δαχτυλίδι. Να το, είναι αυτό εδώ. Υπάρχουν πάρα πολλοί που παραπονιόντουσαν για αυτό το πράγμα. Είναι μια χαρά. Εντάξει, είναι μόνιμο το lens hood, μεταλλικό κι αυτό. Όπως σας είπα λοιπόν, ο συγκεκριμένος φακός φέρει φωσφορίζουσα σήμανση. Φοβερό. Όλα αυτά εδώ είναι φωσφορίζουν. Μόλις λέει τα φωτίσεις και μετά και κλείσεις τα φώτα, θα το δούμε βέβαια και αυτό, φωτίζονται όλα εδώ πέρα. Λειτουργεί καλύτερα, λέει, όταν εκτεθεί σε UV light και παραμένει φωτεινή, λέει, για 2 με 3 λεπτά. Είναι κατασκευασμένη από οικολογικά υλικά, ο σύγχρονος φακός. Και προσφέρει, λέει, ένα τεχνολογικά προηγμένο μπλε φωτισμό, αν και η έντασή του, λέει, είναι σχετικά μικρότερη σε σχέση με τον πράσινο φωτισμό, το οποίο έχουν οι υπόλοιποι φακοί της. Μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει ένα ματ φινίρισμα, έχει έτσι εδώ αυτές τις ανυψωμένες εδώ χαράξεις του δαχτυλίου εστίασης, εδώ, αλλά και του διαφράγματος. Δεν εμποδίζει βέβαια τίποτα εδώ. Βέβαια θα μου άρεσε να έχει ένα καλύτερο εδώ. Τέτοιο το πάμε, τι να κάνουμε. Ο φακός ο συγκεκριμένος λοιπόν αποτελείται από 7 οπτικά στοιχεία σε 5 ομάδες, περιλαμβάνοντας και 2 στοιχεία χαμηλής διασποράς και 4 υψηλού δείκτη διάθρασης. Προσφέρει εξαιρετική χρωματική απόδοση. Η ευκρίνειά του στο κέντρο είναι αρκετά υψηλή. Ο 50 ο φακός, βέβαια, ο crop, αντιστοιχεί σε 75 χιλιοστά βέβαια σε full frame, τον οποίο βέβαια και τον καθιστά ιδανικό για πορτρέτα. Φωτογραφίες δρόμου, still life, καταλαβαίνετε βέβαια τι εννοώ. Και λόγω του χαμηλού aperture βγάζει φοβερές βραδινές λήψεις, φοβερές βραδινές φωτογραφίες, πραγματικά πολύ φωτεινός φακός, και αν δεν τον πάρετε στα χέρια σας δεν θα καταλάβετε τι ακριβώς σας λέω. Αυτό που ήθελα να αναφέρω, επειδή σας ανέφερα ότι το minimum distance είναι 0,5 μέτρα, 50 εκατοστά δηλαδή, όχι, δεν θα κάνετε μακροφωτογραφία, δυστυχώς δεν είναι για τέτοια πράγματα. Αλλά για βίντεο, και αν ψάχνετε για κινηματογραφικό look, είναι ότι καλύτερο. Το μόνο που θέλω να μου προσέξετε είναι το focus breathing το οποίο έχει. Αυτό εδώ το παρασολέγω, όπως το λέει, δεν περιστρέφεται, αλλά μας δίνει μια σταθερότητα εδώ. Τώρα βέβαια, όπως το πάρει κανείς. Αυτό να ξέρετε είναι για τα flares, προσπαθεί τουλάχιστον να κόβει τα flares. Η τιμή του, από ό,τι ξέρω, θα είναι περίπου στα $250, και για τις ημέρες στις οποίες θα παρουσιαστεί θα υπάρχει ειδική τιμή. Το μεγάλο του προσόν, όπως είπαμε, είναι ότι βγάζει φοβερές νυχτερινές λήψεις, πραγματικά φοβερές, αλλά στα άκρα του κάπου λίγο χάνει. Να ξέρετε ότι βελτιώνονται πάρα πολύ τα πράγματα, άπαξ και τον εβάλεις περίπου εδώ στα 2 με 2,4 εκεί, 2,8, 4. Κάτι που παρατηρώ αυτή τη στιγμή είναι ότι πάει από το 0 στο 1, στο 1,4, πάει στο 1,8 αν δεν κάνω λάθος, και μετά στο 2 και μετά πάει στο 2,8. Δεν έχει διάμεσο. Τα κλικ του βλέπετε πως πάνε. 4, 8 και μετά 16. Δεν ξέρω γιατί το έχουν κάνει αυτό. All in all, ένας πολύ καλός φακός, βαρύς, αλλά πολύ καλός φακός. Μιλάμε για ένα φακό ο οποίος είναι overall πάρα πολύ προσιτός, είναι value for money. Θα σας πρότεινα να τον αγοράσετε κι εσείς. Δεν είναι τέλειος, σαφώς δεν είναι τέλειος, αλλά είναι διασκεδαστικός, είναι δημιουργικός φακός και έχει και το χαρακτήρα του. Αν ψάχνετε δηλαδή κάτι διαφορετικό, νομίζω ότι είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεστε. Στα λεφτά τουλάχιστον που έχει, δεν υπάρχει τίποτα άλλο.
Σε αυτό το σημείο λοιπόν έβγαλα την κάμερα και πάνω σε αυτόν φοράω τον 18135 του μαμά φακό, τον οποίο τον έχω χρόνια και ο κακομοίρης έχει φάει χιλιόμετρα και πάρα πολλά κλικ. Πάμε λοιπόν να τον ευγάλουμε, να βάλουμε πάνω τον φακό τον Bright Star. Ένα πράγμα που παρατήρησα παίρνοντας στα χέρια μου αυτό το φακό και βάζοντάς το στην κάμερα είναι ότι ο συγκεκριμένος φακός δεν έχει chip. Δεν έχει δηλαδή αυτά τα πινάκια που βοηθάνε στο να επικοινωνήσει ο φακός με την κάμερα. Οπότε και δεν έχουμε στοιχεία πάνω στην κάμερα ούτε για το aperture ούτε και για τίποτα άλλο βέβαια. Η μόνη βοήθεια λοιπόν που έχετε είναι ότι όταν θα τραβάτε βίντεο ή φωτογραφική και λοκάρετε εκεί πιάνοντας δηλαδή το ring και κάνοντας focus πάνω στο αντικείμενο που θέλω να βγάλετε φωτογραφία, βγαίνουν κάποια κόκκινα σημάδια, τα οποία έχει και η Sony κάμερα βέβαια, το οποίο έχω ενεργοποιήσει επίτηδες για να φαίνεται που λοκάρω δηλαδή και που κάνω focus. Οπότε υπάρχει μια αλφα τέτοια βοήθεια, αλλά γενικότερα δεν έχετε χαρακτηριστικά του τι γίνεται από το φακό πάνω στην κάμερά σας στην οθόνη, και αυτό είναι ένα μείον. Πραγματικά ο φακός αυτός είναι καθαρότερος και από τους φακούς που έχω ήδη εγώ αυτή τη στιγμή στο arsenal των φακών που διαθέτω. Έχω μείνει έκπληκτος, η αλήθεια είναι, με το πόσο sharp και το πόσο καθαρός. Βέβαια άλλο να σας το λέω και άλλο να το βλέπετε οι ίδιοι με τα μάτια σας. Εάν ακολουθήσετε πιστά όλα αυτά που σας λέω, κρατάτε στα χέρια σας ένα διαμάντι. Ένα φακό ο οποίος είναι tack sharp, είναι φοβερός, δεν είναι για σπορ, δεν είναι για γρήγορα κινούμενα αντικείμενα, δεν είναι για να κυνηγήσετε κανένα λαγό, ούτε καν, αλλά για να πάρετε ένα γήπεδο, ένα αυτοκίνητο σταθερό, ένα σπίτι, ένα δρόμο, πρόσωπα εννοείται. Είναι φοβερός για πορτρέτα, φοβερός, σας το λέω κατηγορηματικά. Πραγματικά κρατάτε ένα φοβερό εργαλείο στα χέρια σας. Έχει για τα κατάλληλα χιλιοστά, 50 με 75 στο full frame. Είναι ακριβώς στο sweet point που λέμε. Εξαιρετικός ο φακός. Αυτό που θέλω να μου γράψετε στα σχόλια από κάτω είναι αν θα δοκιμάσετε ένα φακό σαν αυτόν, εάν θα παίρνατε ένα τέτοιο φακό και τι ακριβώς λήψεις θα κάνατε. Κάντε μου ένα like, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μου, αν δεν έχετε κάνει ήδη θα σας φάω, και πατήστε βέβαια και ένα καμπανάκι για περισσότερες δημιουργικές περιπέτειες. Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν να είστε δημιουργικοί, να τραβάτε υπέροχες φωτογραφίες και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Ανδρέας Greek The Guru, φιλιά από μένα, αλόχα, γεια σας. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να βλέπετε ακόμα περισσότερο περιεχόμενο γύρω από τη φωτογραφία, τα βίντεο, τα drones και τα gadgets, τότε μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε και στα υπόλοιπα social media. Στο Instagram, στο οποίο μοιράζουμε καθημερινά backstage στιγμές, μικρά tips, φωτογραφίες και reels με ό,τι αγαπάμε γύρω από τη φωτογραφία και το βίντεο, καθώς και στο TikTok, όπου θα βρείτε δημιουργικά βίντεο, reviews και τεχνολογικά νέα. Ακολουθήστε μας και στο YouTube, στο οποίο θα βρείτε φωτογραφικά βίντεο, drone, gadgets και ό,τι άλλο ζητάει η ψυχή σας. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας, ένα like στα βίντεό μας, χτυπήστε αυτό το καμπανάκι δυνατά για να λαμβάνετε προειδοποιήσεις και πραγματικά δεν θα χάσετε. Αλόχα, γεια σας.